μια εβδομάδα μετά το Πάσχα. Η υγεία και χαρά της οικογένειάς σας όσους τον έχω δει. Να ευχηθώ καλό μήνα, έχει σήμερα έχουμε Πρωτομαγιά, και να σας πω μερικές σκέψεις για το πώς εμείς σκεφτόμαστε και έχουμε φιλοσοφήσει τα πράγματα στη σημερινή συγκυρία που περνάει η χώρα μας, η οποία δεν αφήνει ανέλικτο κανέναν από εμάς σε ατομικό ή συλλογικό επίπεδο ή και τον Δήμο μας ακόμη περισσότερο. Στα πλαίσια λοιπόν αυτής της οικονομικής στενότητας που επιβάλλει να κάνουμε οικονομίες σε κάθε επίπεδο, από το 1 λεπτό μέχρι το 1 ευρώ και μέχρι τα πολλά ευρώ, ήδη έχουμε ξεκινήσει μια λογική η οποία δεν θα λύσει το πρόβλημα μεν, αλλά θα εξοικονομήσει κάποια χρήματα και κυρίως είναι σημειολογική για να δείξει ότι ακριβώς και ως δημοτική αρχή σκεφτόμαστε τα χρήματα των δημοτών και θα κοιτάξουμε με όσα έχουμε να τα αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο τρόπο ώστε να τα δίνουμε σε αυτές που είναι για να καλύπτουμε αυτές που είναι πραγματικές και ουσιαστικές ανάγκες. Κατά συνέπεια, έχουμε κόψει τις δεξιώσεις, ήδη από την 25η Μαρτίου στο Δημαρχείο προσφέραμε μόνο αναψυκτικά και νερό και έναν προβλητικό. Ήδη έχουμε καταργήσει τα πυροτεχνήματα, όλα αυτά τα πανηγυρικού χαρακτήρα που ήταν ένα ευχάριστο θέμα για όλους μας. Αλλά νομίζω ότι χωρίς τέτοια ζούμε, ενώ χωρίς καλούς δρόμους, χωρίς άλλων είδους κοινωνικές παροχές, η κοινωνία μας και ο καθένας από εμάς που γίνει άκρη δεν ζει και πρέπει να δούμε επομένως πρώτα αυτά. Στα πλαίσια λοιπόν αυτής της φιλοσοφίας είπαμε να μην έχουμε πολιτισμό ο οποίος είναι νοικιασμένος, το λέω εγώ, φέρνοντας εδώ ένα συγκρότημα και πληρώνοντας είτε κάποιους τραγουδιστές εδώ που θα έκανε σήμερα, θα μας έκανε μια μουσική εκδήλωση, είτε τα ηχητικά είτε οτιδήποτε άλλο. Αυτά και αυτά μάλλον είναι χρήματα τα οποία θα μπορέσουμε να καλύψουμε άλλου είδους ανάγκες στον πολιτισμό, στον αθλητισμό, στην παιδεία και σε άλλου είδους κοινωνικές παροχές που είναι πιο άμεσες και πιο αναγκαίες. Το ότι λέμε να περικόψουμε αυτού του είδους τις εκδηλώσεις τις οποίες θεωρούμε πως σπατάλες δεν σημαίνει ότι σταματάμε την παραγωγή πολιτισμού. Είμαστε εξάλλου και ήμουν και στην προηγούμενη διοίκηση μου ως Δήμαρχος του Γέρακη υπέρ της φιλοσοφίας να παράγουμε ουσιαστικό πολιτισμό και όχι να νοικιάζουμε πολιτισμό. Και αυτό το είπα προηγουμένως του ευθύνησα, άλλο να νοικιάζουμε κάποια συγκροτήματα να φέρουμε εδώ και για μια μέρα, για 3 ώρες, για 5 ώρες να διασκεδάσουμε και τελειώσαμε και δώσαμε κάποιες 10, 15, 20 χιλιάδες. Και άλλο να δίνουμε αυτά τα χρήματα για να παράγουμε πολιτισμό μέσα από τα παιδιά μας, μέσα από τα σχολεία, μέσα από τις θεατρικές ομάδες, μέσα από τα εικαστικά εργαστήρια του Δήμου μας κλπ. Τα οποία πρέπει να ενισχύσουμε. Και επειδή κάποιοι είτε χωρίς σκοπιμότητες είτε και με σκοπιμότητες θα προσπαθήσουν να πούν κάποια πράγματα γύρω από το κόψιμο αυτών των εκδηλώσεων. Τους λέμε ότι εμείς δίνουμε βάση στον πρωτογενή παραγωγή πολιτισμού. Ήδη οι αποθήκες του ΚΑΠΑ, τις λέω έτσι γιατί τις κάνετε περισσότεροι, που ήταν σχεδόν εγκατελειμμένες, δεν δουλεύονταν πολύ. Θα ξενοικιάσουμε κτίρια για να δημιουργήσουμε καλούς χώρους εκεί, να βάλουμε όλα τα εργαστήριά μας, τα εικαστικά και οτιδήποτε άλλο. Και μέσα από αυτές τις λογικές λοιπόν θα προσπαθήσουμε και εξοικονόμηση να έχουμε και καλύτερο επίπεδο υπηρεσίας να προσφέρουμε στους δημότες μας. Με αυτή τη λογική, με αυτή τη φιλοσοφία λοιπόν, κάναμε και αυτή την περικοπή, η οποία δεν λέω ήταν ένα ευχάριστο γεγονός, ήταν ένα πανηγύρι να το πούμε έτσι, αλλά νομίζω ότι η εποχή σήμερα καλό είναι να συζητάμε όλοι για την οικονομική κρίση, να συνειδητοποιούμε και τι σημαίνει αυτό και καλό είναι να κόψουμε κάποια από τα πανηγύρια τουλάχιστον και να αφιερωθούμε ουσιαστικά σε αυτά που έχει ανάγκη η κοινωνία μας. Με αυτές τις τοποθετήσεις ήθελα να σας ευχηθώ και πάλι χρόνια πολλά. Να γιορτάσουμε την Πρωτομαγιά στην άλλη της μορφή, γιατί εκτός από γιορτή των λουλουδιών που συνήθως αυτό έχουμε υπερπροβάλλει και τα πανηγύρια, υπάρχει και εργατική Πρωτομαγιά. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι παλέψανε, δώσαν τη ζωή τους και δώσαν αγώνες και δίνουν ακόμα αγώνες μέχρι και σήμερα μάλλον θα ίσως να είναι πιο επιτακτικές οι συνθήκες για να δώσουν και να δώσουν όλοι μαζί αγώνες για μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Είναι άνθρωποι λοιπόν που δώσαν τη ζωή τους ή αφιέρωσαν τη ζωή τους σε αυτούς τους αγώνες και αυτούς τους ανθρώπους είπα σήμερα με μια πολύ σωνή τελετή, καταθέτοντας ένα Στεφάνι εγώ από την πλευρά Δήμου και ένα Στεφάνι ο πρόεδρος από την πλευρά των κατοίκων των εργατικών κεντριών και των δημοτών που έχουν έρθει εδώ σήμερα που έχουμε καλέσει, με μια πολύ σεμνή τελετή να τιμήσουμε όλους αυτούς τους αγώνες και όσους αγωνίστηκαν για να έχουμε εμείς μια καλύτερη ποιότητα ζωής που πρέπει με αγώνες και πάλι να την διασφαλίσουμε, να την κρατήσουμε και να την συνεχίσουμε στο μέλλον. Και πάλι χρόνια πολλά, καλό μήνα σε όλους και ό,τι καλό στις οικογένειές σας.
απ' έξω, θα με συγχωρήσετε να διαβάσω. Σήμερα, 1η Μάη, η εργατική τάξη γιορτάζει τη εθνική και αγωνίζεται για καλύτερη ποιότητα ζωής. Εμείς, ως Σύλλογος των Κατοίκων των Εργατικών Κατοικιών, τιμούμε τη σημερινή ημέρα ως ημέρα αγώνων της εργατικής τάξης και σε καμιά περίπτωση ως ημέρα των λουλιών. Δεν ξεχνάμε τους αγώνες και τις θυσίες των εργαζομένων σε όλο τον κόσμο, από το Σικάγο, τη Θεσσαλονίκη και Σαριανή και οπουδήποτε αλλού. Στο σημείο αυτό, ευχαριστώ που με ακούσατε, στο σημείο αυτό ο Δήμαρχος, κ. Ζούτσος και εγώ, ο Πρόεδρος των Κατοίκων των Εργατικών Κατοικιών, θα καταθέσουμε στεφάνι όπως κάθε χρόνο.